Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Διαγενωμένου του Σαββάτου Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη, η γόρασαν αρώματα ή να ελθούσε αλήψωση των ίσων, και Ελίαν πρωί της μιας Σαββάτων έρχονται επί των μνημείων ανατείλοντος του ηλίου και έλεγον προς εαυτάς της αποκυλήσιμην των λίθων εκ της θύρας του μνημείου, και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι αποκεκύλιστε ο λίθος ειν μέγας φόδρα, και εισελθούσα εις το μνημείον είδον νεανίσκον καθήμενον εν της δεξιής, περιβεβλημένον στολήν λευκήν, και εξεθαμβήθησαν. Ο δε λέγει αυτές μη εκθαμβήστε, ίσον ζητείτε των Ναζαρινών των εσταυρωμένων, ηγέρθιου και στην όδε, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Αλλυπάγεται είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο, ότι προάγει μας στην Γαλιλαίαν, εκεί αυτον όψεστε καθώς είπεν ημίν. Και εξελθούσε έφυγον από το μνημείο, είχε δε αυτάς τρόμος και έκστασης, και ουδεν είπων εφοβούντον Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. The reading is according to the Gospel of St. Mark. Let us be attentive. When the Sabbath was past, Mary Magdalene and Mary, the mother of James and Salome, brought spices so that they might go and anoint Jesus. And very early on the first day of the week, they went to the tomb when the sun had risen, and they were saying to one another, who will roll away the stone for us from the door of the tomb? And looking up, they saw that the stone was rolled back, for it was very large. And entering the tomb, they saw a young man sitting on the right side, dressed in a white robe, and they were amazed. And he said to them, do not be amazed. You seek Jesus of Nazareth, who was crucified. He has risen. He is not here. See the place where they laid him. But go tell his disciples and Peter that he is going before you to Galilee. There you will see him as he told you. And they went out and fled from the tomb, for trembling and astonishment had come upon them. And they said nothing to anyone, for they were afraid. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Δόξα τη Αγία και ομοσίου και ζώπιο και διαιρέτου τριάδη, πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη,
Go.